Και επειδή έχουμε τον κύριο Κακλαμάνη εδώ και έχουμε και την ασφάλεια ενός επιστήμονα γιατρού, αν κάνω λάθος, δεν θα παρεξηγηθώ να με διορθώσει. Θέλω να σας πω ότι το βασικό πράγμα δεν είναι το εμβόλιο μόνο του. Είναι τα τεστ. Τα τεστ είναι σημαντικό για να ξέρουμε αν η κοινότητα είναι εντάξει. Τα self-test είναι υποβοηθητικά, είναι θετικό, αλλά δεν είναι αυτό το βασικό που θα κρίνει. Μοριακά τεστ φωνάζαμε και φώναζα και εγώ ίδιος, ειδικά για τις κοινότητες. Ειδικά για τις μικρές κοινότητες, για να αρχίσει να λειτουργεί η αγορά. Να απαντήσει ο κύριος Κακλαμάνης όμως, για να συντομεύσουμε το χρόνο. Κύριε Κακλαμάνη. Καταρχήν να πω ότι θα συμφωνήσω με τον Κώστα τον Αρβανίτη ότι το εμβόλιο εντός εισαγωγικών, και το εμβόλιο δεν είναι φάρμακο, είναι το θεραπευτικό κομμάτι της επιδημίας. Εντός εισαγωγικών επαναλαμβάνω, γιατί δεν είναι φάρμακο, άλλο εμβόλιο, άλλο φάρμακο. Πράγματι τα τεστ είναι το μεγάλο όπλο για την πρόληψη της επιδημίας. Πράγματι ξεκινήσαμε με χαμηλά τεστ, φτάσαμε χθες να ξεπεράσουμε τα 60.000 τεστ, rapid test μιλάμε, έτσι. Και επειδή σας είδα που κάνατε την επίδειξη και εις επίρρωση επίσης αυτού που είπε ο Κώστας Αρβανίτης, τα self-test είναι συμπληρωματικό μέτρο, σωστό, αλλά συμπληρωματικό μέτρο των κανονικών τεστ. Είτε των rapid, είτε πολύ περισσότερο των μοριακών τεστ. Εκείνο, κύριε Παπαδάκη, που θέλω σήμερα να επισημάνω, βλέποντας και την επίδειξη που κάνατε, κλέψατε λίγο, δεν βάλατε το στυλό μέσα όσο σας είχε δείξει ο κύριος που μέσα το βαλαφού, πόνεσα. Ναι, κλέψατε, σας παρατήρησα. Ένα πόντο τώρα, για ένα πόντο πάλι κάνατε θέμα τώρα. Έπρεπε να εξαφανιστεί ο στυλαιός και περίσσευε απ' έξω. Είναι οι κακές συναναστροφές με τους πολιτικούς αυτούς. Ελπίζω ότι το δημόσιο σύστημα στον εργαστηριακό του τομέα είναι προετοιμασμένο για ποιο πράγμα, αγαπητέ μου Κώστα. Δεν υπόθηκε σήμερα ότι όταν θα βρεθεί θετικός ένας Έλλην που κάνει σπίτι του αυτό το τεστ, επειδή αυτό το τεστ έχει μεγάλη απόκληση ψευδούς θετικού ή ψευδούς αρνητικού, σε περίπτωση που βγει θετικό πρέπει να επιβεβαιωθεί αυτό μετά με μοριακό έλεγχο. Όπου θα γίνεται, ανακοινώθηκε... Ότι μην βρεθούμε ενώπιον χιλιάδων, δεκάδων χιλιάδων κάθε εβδομάδα... Σωστή επισήμανση. ...τέτοιων θετικών, ενδεχομένως ψευδών τεστ, που θα πρέπει να πάνε αυτοί στα δημόσια νοσοκομεία για να κάνουν το μοριακό έλεγχο. Ανακοινώθηκε βέβαια ότι στην περίπτωση που βγαίνει θετικό... Δωρεάν θα γίνεται το μοριακό τεστ. Βεβαίως, δωρεάν. Αλλά και ακριβώς επειδή είναι δωρεάν. Αντιλαμβάνεστε να έχουμε τώρα 1.500 σε μια μέρα. Ακριβώς.